Γεια σου, είμαι η Χριστίνα από το Hair Vibes. Σήμερα θα μάθουμε να ξεχωρίζουμε τους τύπους των μαλλιών μας, καθώς επίσης και πώς να τα περιποιούμαστε. Ας δούμε λοιπόν αυτούς τους 4 τύπους που υπάρχουν στα μαλλιά. Λιπαρά μαλλιά. Αυτά τα μαλλιά τα λούζεις και μετά από 1-2 μέρες είναι τίγκα στο λάδι, από τη ρίζα ως την άκρη. Κανονικά μαλλιά. Αυτά τα μαλλιά είναι υπέροχα. Τα λούζεις μπορεί να διαρκέσει 1 εβδομάδα και περισσότερο, να είναι καθαρό το μαλλί σου, να το νιώθεις καθαρό και επίσης ό,τι φόρμα τους έχεις δώσει με πιστολάκι ή οτιδήποτε άλλο, την κρατούν και μετά από 1 εβδομάδα. Μεικτά μαλλιά. Αυτά είναι λίγο δύσκολα. Είναι μαλλιά τα οποία λαδώνουν έντονα στη ρίζα, αλλά οι άκρες τους είναι αφυδατωμένες και σπάνε. Και τέλος τα ξηρά μαλλιά. Τα ξηρά μαλλιά δεν λαδώνουν, όμως τα ξηρά μαλλιά στις άκρες τους γίνονται τραχιά, γίνονται γεμάτα ψαλίδα και σπάνε. Αυτοί λοιπόν είναι οι 4 τύποι μαλλιών. Πάμε να δούμε πώς θα περιποιηθούμε τον καθένα από αυτό. Ας δούμε λοιπόν πώς θα ξεχωρίσεις τον τύπο των μαλλιών σου. Την επόμενη φορά που θα λουστείς, άσε τα μαλλιά σου 24 ώρες να στεγνώσουν μόνα τους. Μετά παρατήρησέ τα. Δες τη ρίζα σου. Έχει γίνει λιπαρή, δες τις άκρες σου, έχουν ξεραθεί, έχει ξεραθεί από τη ρίζα ως την άκρη, είναι απλά όμορφα και μαλακά. Έτσι λοιπόν ξεχωρίζεις ποιος είναι ο τύπος των μαλλιών σου. Πάμε τώρα να δούμε πώς περιποιόμαστε σωστά τα μαλλιά μας αναλόγως του τύπου μας. Ας δούμε λοιπόν τι γίνεται με τα λιπαρά μαλλιά. Τα λιπαρά μαλλιά χρειάζονται καταρχήν ένα σαμπουάν το οποίο να είναι ακριβώς για τον τύπο των λιπαρών μαλλιών. Αυτό θα σε βοηθήσει στο να υπάρχει μια ισορροπία στη λιπαρότητα. Δεύτερον, μην χρησιμοποιείς τις άκρες στο δακτύλο σου, αλλά τις παλάμες σου. Λούσε με αυτόν τον τρόπο τα μαλλιά σου, έτσι ώστε να μην ασκείς πολύ πίεση και να μην παράγεις πολύ σμίγμα. Προτίμησε το νερό σου να είναι δροσερό. Απέφυγε το πολύ ζεστό νερό στο ξέβγαλμα. Μπορείς να χρησιμοποιείς μάσκα μαλλιών, αρκεί να είναι αυτή η ιδανική για λιπαρά μαλλιά. Χρησιμοποίησέ την όμως στις άκρες, μην χρησιμοποιήσεις πολύ κοντά στη ρίζα. Αυτή τη μάσκα θα τη χρησιμοποιήσεις 1 φορά στις 15 μέρες. Ναι, δεν χρειάζεσαι πιο συχνά, εκτός και αν τα μαλλιά σου είναι μεικτά και όχι λιπαρά. Μην ξεχνάς όμως απαραίτητος το conditioner. Αυτό θα το χρησιμοποιήσεις σε κάθε λουσιμό σου, από τη μέση και κάτω των μαλλιών σου. Πάμε να δούμε λοιπόν το δεύτερο τύπο μαλλιών. Τα κανονικά μαλλιά. Τα κανονικά μαλλιά δεν χρειάζεται να κάνεις πολλά πράγματα. Χρησιμοποιείς ένα ήπιο σαμπουάν. 1 φορά τη βδομάδα ίσως είναι αρκετό για να λούζεσαι. Χρησιμοποιείς μάσκα 1 φορά την εβδομάδα με 10 μέρες. Και οπωσδήποτε conditioner κατάλληλο για τα δικά σου μαλλιά, για τα κανονικά. Είναι τα πιο τέλεια μαλλιά παρεπιπτόντως. Πάμε να δούμε τα μεικτά μαλλιά. Στα μεικτά μαλλιά λούζεσαι με σαμπουάν για λιπαρά μαλλιά, όπως είδαμε στο πιο προηγούμενο, με τον τρόπο που σου είπα να λούζεσαι στα λιπαρά μαλλιά. Η διαφορά εδώ είναι ότι η μάσκα που θα χρησιμοποιήσεις είναι για ξηρά μαλλιά ή για αφυδατωμένα μαλλιά. Θα τη χρησιμοποιήσεις από τη μέση και κάτω. Μην ξεχνάς να κλείνεις πάντα με conditioner, είτε χρησιμοποιείς μάσκα είτε όχι. Και πάμε να δούμε και τα ξηρά μαλλιά. Τα ξηρά μαλλιά δεν χρειάζονται πολύ συχνά λούσιμο, μπορεί να φτάσεις και τη βδομάδα άνετα. Χρησιμοποίησε αποκλειστικά προϊόντα που είναι για ξηρά και αφυδατωμένα μαλλιά. Χρησιμοποίησε την ανάλογη μάσκα, 1 φορά την εβδομάδα θα σου πρότεινα και οπωσδήποτε κλείνεις και εδώ με conditioner. Όταν στεγνώνεις τα μαλλιά σου, θα ήθελα να σου θέσω την προσοχή, ιδιαιτέρως όταν είναι ξηρά τα μαλλιά. Σε όλους τους τύπους χρησιμοποιούμε πάντα προστασία θερμότητας. Αυτό δεν εξαιρεί κανένα τύπο μαλλιών. Χρησιμοποιείς λοιπόν την κρέμα προστασίας ή το σπρέι, απέφυγε τα λάδια προστασίας και αφού τα στεγνώσεις, βάλε λαδάκι στα ξηρά μαλλιά, από τη μέση ως τις άκρες ή και πιο πάνω, αν δεν έχουν ανάγκη. Και έτσι τα μαλλιά σου θα διατηρηθούν ενυδατωμένα. Μην ξεχνάς το αντιλιακό σπρέι για τα μαλλιά σου. Είναι πολύ σημαντικό. Ας δούμε μερικά βασικά λάθη που κάνουμε με τα μαλλιά μας. Πρώτον, λούζεσαι πολύ συχνά. Ποιος ο λόγος? Δεν υπάρχει κανένας λόγος να λούζεσαι καθημερινά. Όπως είπαμε, και τα λιπαρά ακόμα μαλλιά δεν χρειάζονται καθημερινό λούσιμο, εκτός και αν υπάρχει δερματολογικός λόγος, όπου εκεί ακολουθείς μια θεραπεία συγκεκριμένη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεύτερον, βάζεις τη μάσκα πολύ κοντά στα μαλλιά σου, πολύ κοντά στις ρίζες.
δεν χρειάζεται. Η μάσκα μπαίνει κάτω από τη ρίζα, όπως έχουμε πει, για να δώσει τα θετικά της στοιχεία, να δώσει τις βιταμίνες της, την ενυδάτωσή της και ό,τι άλλο χρειάζεται. Τρίτον, δεν χρησιμοποιείς τα κατάλληλα για σένα προϊόντα. Ο κάθε τύπος μαλλιών έχει τα κατάλληλα δικά του προϊόντα. Και επίσης δεν χρησιμοποιείς επαγγελματικά προϊόντα. Κακά τα ψέματα. Τα επαγγελματικά προϊόντα έχουν 70% ενεργά συστατικά μέσα, σε αντίθεση με το σούπερ μάρκετ που έχουν μόλις 20 με 30% ενέργων συστατικών. Γι' αυτό όταν φεύγεις από το κομμωτήριο έχεις ένα υπέροχο μαλλί και λες πω τι ωραία, τι μαλακά που είναι, τι γελιστερά. Αν θες τέτοια μαλλιά να έχεις σε όλη τη διάρκεια ώσπου να ξαναπάς στο κομμωτήριο, χρησιμοποίησε επαγγελματικά προϊόντα και στο σπίτι. Και τέταρτον, μάθε να ακούς τα μαλλιά σου. Όταν παίρνεις ένα προϊόν και βλέπεις ότι σου κάθεται βαρύ, σου λαδώνει το μαλλί, σου τα ξεραίνει είναι ατίθασα, δεν είναι το κατάλληλο προϊόν για σένα. Μην λυπηθείς τα χρήματα που έχεις δώσει, γιατί είναι χειρότερο από το να λυπηθείς τα μαλλιά σου. Άφησε αυτό το προϊόν, αγόρασε κάτι άλλο το οποίο να ταιριάζει απόλυτα στις δικές σου ανάγκες και στα δικά σου μαλλιά. Αυτό για σήμερα ήταν το βίντεο μου. Ελπίζω να σε βοήθησα να μάθεις να ξεχωρίζεις τον τύπο των μαλλιών σου και πώς να τα φροντίσεις. Γράψε μου στα σχόλια εσύ τι τύπο μαλλιών έχεις και αν σε δυσκολεύει αυτό, γράψτε μου και εγώ θα σε βοηθήσω να το προσδιορίσουμε μαζί. Αν βρήκες αξία από αυτό το βίντεο, μοιράσου το. Έρχονται σύντομα και άλλα tips και άλλα βίντεο τα οποία αφορούν τη φροντίδα των μαλλιών σου.